Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο... Δεν το έχουμε έρθει. Πήγα να πω κάτι και με έκοψες. Έλα, πες το. Πήγα να πω μια θερμή καλησπέρα, Ναι. γεμάτη αγάπη στον κόσμο και με έκοψες. Παρακαλώ. Καλησπέρα σε όλους σας, σε όλους τους φίλους που μας βλέπουν. Καλώς ήρθατε στο Podcastra 19-19. 19-19. Περίμενε σε μένα να το συμπληρώσω. Ναι, το ναι. 19-19. Ναι, έχουμε πει αλληλοσυμπλήρωση. Ναι. Λοιπόν, είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα γιατί έχουμε The Princess, Τη μοναδική κοπέλα της ορχήστρας 19-19. την πριγκίπισσα Θα της έλεγε ορχήστρας κανείς. 19-19. Αυτό δεν το βγάλαμε εμείς. Από ποιον έχει βγει Ο αυτό? κόσμος το έβγαλε. Δηλαδή και κάποιος σε μια φωτογραφία από κάτω, ας πούμε, σχολίασε The Princess of... Α, όντως, έχει υποθεί αυτό. Ναι, 19-19. Φαντάζομαι αντίστοιχα σχόλια για εσένα ή για μένα, ας πούμε. Το δικό μου είναι το πιο... Το παλικάρι. Όχι, της το δικό μου ορχήστρας είναι must, είναι το μπράβο Γιάννη. Εντάξει, Τελείωσε. το δέχομαι. Λοιπόν, Άννα Τσακαλίδη. Καλησπέρα. Κανονάκι της ορχήστρας 19-19. Γεια σας. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Όπως είπαμε, αυτό είναι το πρώτο γύρισμα του επεισοδίου. Θα ακολουθήσουν άλλα 5 για να Όπως κρατήσουμε, όπως για να συμβαίνει με κρατήσουμε όλους. το καλό. Όπως συμβαίνει με όλους. Λοιπόν, Άννα, θες να μας πεις λίγο πώς... θα μιλήσουμε για θέματα διάφορα. Να μας πεις για αρχή πώς ξεκίνησες με τη μουσική. Λοιπόν, η σχέση μου με τη μουσική ξεκινάει από όταν ήμουν περίπου 5-6 χρονών, όπου ξεκίνησα να παρακολουθώ μαθήματα στο αρμόνιο μουσικοκινητικής και τέτοια πράγματα. Μετά κάποια στιγμή στο δημοτικό, περίπου Δευτέρα-Τρίτη δημοτικού, ξεκίνησα να μαθαίνω πιάνο. Μετά μπήκα στο μουσικό γυμνάσιο Λύκειο. Και... Κάτσε, πώς και πιάνο, δηλαδή, γιατί τώρα δεν είναι το όργανο σου. Δεν ξέρω αν παίζεις ακόμα κάπου πιάνο ή... από όσο ξέρω, Στο σπίτι. από όσο ξέρω, εκτός από το σπίτι, δεν το συνεχίζεις. Όχι. Βασικά μπορώ, αλλά συνήθως όχι. Πώς και κάθισε το πιάνο, ας πούμε, σαν πρώτο... Επειδή είχα ξεκινήσει με αρμόνιο και μου άρεσε γενικά. Και πώς και ξεκίνησε με αρμόνιο. Ξεκίνησα με αρμόνιο γιατί ήταν τα βασικά μαθήματα, ρε παιδί μου. Οι περισσότεροι ξεκινάνε με αρμόνιο όταν είναι να ξεκινήσεις σε τόσο μικρή ηλικία. Από τη μουσικοκινητική... Ναι. Α, οκ. Πόσα χρόνια έκανες πιάνο? Δηλαδή, ασχολήθηκες εκτενώς με το όργανο? Αρκετά. Δεν έχω πτυχίο, αλλά ας πούμε από τα μέσα του δημοτικού μέχρι και Δευτέρα Λυκείου έπαιζα σοβαρά. Όσο μπορούσα. Άρα, ακόμα και μες στο μουσικό σχολείο. Ναι. Έπαιζε Είχαμε σοβαρά. υποχρεωτικά μαθήματα έτσι κι αλλιώς στο μουσικό σχολείο. Πιάνου. Οπότε ναι. Και τι, ας πούμε, μεσολάβησε μέχρι που έγινε αυτή η αλλαγή καριέρας από το κανονάκι. πιάνο στο κανονάκι? Δεν ήταν παράλληλα, δεν ήταν στροφή. Απλά όταν μπήκα στο μουσικό, όπου μας παρουσίασαν όλα τα διαφορετικά όργανα, είδα το κανονάκι και δεν μου άρεσε καθόλου. Α, οκ. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε ξεκίνησα να μαθαίνω φλάουτα. Μετά κάποια φάση... Α, κάτσε, εγώ αυτό δεν το θυμάμαι. Ναι. Ας πούμε, γιατί έχει τύχει και ήμασταν και συμμαθητές με την Άννα. Αυτό δεν το είχα συγκρατήσει. Ναι. Το έφτιανε για να κολλήσει. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή στα μέσα της χρονιάς, εκεί πρώτη γυμνασίου, κάποιοι καθηγητές μας είπαν ότι έχουμε λήψει στα κανονάκια και καλό θα ήταν να αρχίσουμε να το δοκιμάζουμε. Και λέω εντάξει, ας είναι, ας πούμε, τι έχω να χάσω. Έγινε ένας μικρός χαμός στο σχολείο που θέλανε να αλλάξω όργανο μέσα στη μέση της χρονιάς, αλλά τα καταφέραμε. Τι συνήθες. Τα καταφέραμε και μετά κόλλησα. Είναι πολύ τυχαία και Ναι. ήταν κάτι που τελικά μου άρεσε 1000 φορές Να περισσότερο. ρωτήσω εγώ κάτι τώρα. Άρα, για να καταλάβω, δεν έχεις μετανιώσει καταρχάς για αυτή την επιλογή. Όχι, σίγουρα όχι. Πόσο εύκολο ήταν να μάθεις κανονάκι ενώ δεν είχες όργανο? Γιατί από αυτά που καταλαβαίνω τώρα είναι ότι πήγες μέσα στο σχολείο, σας δείξανε κάποια όργανα, είδες το κανονάκι, εντάξει, δεν σου άρεσε και πολύ. Ασχολήθηκες όμως, στην πορεία γεννήθηκε όλο αυτό το ενδιαφέρον. Ναι. Ενώ δεν είχα δικό μου όργανο. Ναι. Στο σχολείο γενικά μπορείς να δανείζεσαι όργανα. Οπότε πήρες όργανο από εκεί και Πήρα το όργανο. δανείστηκες και... Για αρχή ναι, μετά βρήκα από γνωστό μου τέλος πάντων και είχα δανειστεί για πολλά χρόνια.
Τώρα πλέον είναι δικό μου το συγκεκριμένο όργανο. Είναι το ίδιο με παλιά, όχι. Είναι το όργανο που με θυμάστε. Πάντα. Αυτό που έχω και Α, τώρα. οκ. Απλά τώρα έχω και το άλλο, το καλύτερο. Ναι. Το αναβαθμισμένο. Το αναβαθμισμένο. καλύτερο. Ναι, Το οποίο τη βοηθήσαμε εμείς να το βρει. ναι, Η αλήθεια. ισχύει. Και ο Τάσος ο Πούλιος, να είναι καλά. Μπράβο, ό,τι Γιάννη. κι αν είναι. Μπράβο, Τάσο. Μπράβο, Πούλιο. Τάσο. Λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Είναι λίγο συνήθις ερώτηση για τα μουσικά σχολεία. Πόσο σε βοήθησε η συνύπαρξή σου με τα υπόλοιπα παιδιά και αν έπαιξε ρόλο εν τέλει στην καλλιέργεια αυτού του ενδιαφέροντος προς το ίδιο το όργανο, προς το κανονάκι δηλαδή. Ναι. Εντάξει, γενικά στο μουσικό συναντάς διάφορα. Δηλαδή, είναι όλοι οι τύποι μουσικών, τύποι ανθρώπων. Ανοίγει πάρα πολύ το μυαλό σου. Και ιδεολογικά, αν μπορώ να το θέσω έτσι, και μουσικά. Οπότε σίγουρα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ να μάθω πράγματα τα οποία δεν ήξερα καν ότι υπήρχαν πριν. Η συναναστροφή μου με τα υπόλοιπα παιδιά και ειδικά μέσα από την παρέα μου, γιατί από την αρχή κατάφερα να έχω μια πάρα πολύ καλή παρέα που ακόμα είμαστε μέχρι και σήμερα. Και αυτό, σε σχέση με το κανονάκι τώρα, η αλήθεια είναι ότι ήμουν η μόνη που έπαιζα κανονάκι για πάρα πολλά χρόνια. Εκεί μέσα. Δεν υπήρχε κανείς άλλος Ναι, δηλαδή. ισχύει. Όχι. Για την ακρίβεια, η κολλητή μου είχε διαλέξει κανονάκι στην πρώτη γυμνασίου. Όταν εγώ μετά επέλεξα κανονάκι κίτρινο, το γύρισα σε λαούτο. Οπότε ήμουν όντως η μόνη που έπαιζα. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή τα επόμενα χρόνια ήμουν εγώ αυτή που παρουσίαζα το όργανο στα επόμενα παιδιά τέλος πάντων, νομίζω ότι αυτό συνέβαλε κάπως στο να αρχίσουν κι άλλοι να επιλέγουν το όργανο. Γιατί μέχρι τότε απλά βλέπαμε ένα βίντεο του Μάνου του Άρα το Κατσαγγελίου. επέλεγαν το όργανο. Το επέλεγαν, Δηλαδή, αφού ναι. τους το παρουσίαζες εσύ, Εντάξει. πιστεύεις ότι αυτό γινόταν επειδή είσαι όμορφη, ας πούμε, ή Όχι. για ποιο Είχε λόγο. κλείσει στο marketing από μικρή. Επειδή ήταν φυσική παρουσία, ρε παιδί μου, και το έβλεπε άλλος από κοντά το όργανο και όχι από μια οθόνη. Γιατί ας πούμε. πιστεύεις ότι δεν το επέλεγαν τα παιδιά Πριν από αυτό. πριν από αυτό? Γιατί ίσως φταίει και το συγκεκριμένο βίντεο που προβαλόταν, ας πούμε. Γιατί για μένα έπαιξε κάποιο ρόλο. Ήταν πολύ ξένο το άκουσμα. Ναι. Που είχα να αντιμετωπίσω εκείνη τη στιγμή. Ήταν ένα τουρκικό τραγούδι, ας πούμε. Τελείως άλλη φάση. Εγώ επειδή ξέρεις, το θυμάμαι τώρα, Ναι, γιατί ναι. είναι στάνταρ Είναι βίντεο στάνταρ, που ναι. Εγώ τόση ώρα παίζεται. σε βλέπω που προσπάθεις να μην γελάσεις για κάποιο Λοιπόν, λόγο. ξέρεις τι, Αλλά καταρχάς. δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Ωραία, θα σου πω. Γιατί επειδή με την Άννα ήμασταν της ίδιας φουρνιάς Ναι. παιδιά. Εντάξει, έχουμε 2 χρόνια διαφορά. Τώρα μου λέει, εγώ δεν θυμόμουν να κάνω ότι η κολλητή μου ξεκίνησε με κανονάκι. Επειδή τα γνωρίζουμε τα παιδιά, ήμασταν στο ίδιο σχολείο. Αλλά το κομμάτι αυτό το τουρκικό στο κανονάκι, ας πούμε, εγώ το είχα καταγουστάρει. Ναι, εντάξει, είναι Το είχα καταγουστάρει, ναι, εντάξει. Που δεν επέλεξα κανονάκι. Ναι, εντάξει. Είναι γούστα, ρε παιδί μου, αλλά εγώ δεν είχα ιδέα από τέτοια μουσική. Δηλαδή, δεν με Ναι. βοήθησε και πάρα πολύ, είναι η αλήθεια. Αλλά μετά, ρε παιδί μου, εννοώ μετά το Μετά ακολούθησες. Ναι, μετά εξοικειώνεσαι. Δηλαδή, Τώρα, τι σε έκανε να εν τέλει από την αρχική αποστροφή να το ακολουθήσεις μετά το όργανο? τότε το ανακάλυψα. Το άκουσες, υπήρχε κάποιος άνθρωπος συγκεκριμένα που άκουσες και... Κάποιος οργανοπαίκτης. Ναι, ναι. Κάποιος συγκεκριμένος όχι. Απλά άρχισα λίγο να το βλέπω πιο χαλαρά, πιο διαφορετικά. Με εξήταρε λίγο το ότι κανείς άλλος δεν έπαιζε. Και είναι πιο έτσι, ενδιαφέρον αυτό. Και εν τέλει Ναι. είδα ότι δεν είναι μόνο αυτό που είχα δει στο βίντεο. Είναι άπειρα πράγματα Ναι. το κανονάκι. Και... Επειδή είπες ότι στην αρχή άκουσα ένα τουρκικό τραγούδι. Ναι. Να πιαστώ εγώ από αυτό και να σε ρωτήσω. Πιστεύεις ότι το ρεπερτόριο που παίζει το κανονάκι είναι εξειδικευμένο? Όχι. Δηλαδή, τι μπορεί να παίξει το κανονάκι, πιστεύεις? Μπορεί να παίξει τα πάντα ένα κανονάκι? Τώρα αυτό νομίζω έγκυται λίγο και στον οργανοπαίχτη τον ίδιο. Δηλαδή και στην ιδιοσυγκρασία του. Μπορείς να ακούσεις το κανονάκι σε
πολλά διαφορετικά κομμάτια της παραδοσιακής μουσικής, την έντεχνη μουσική, όσον αφορά την ελληνική μουσική τέλος πάντων. Και από εκεί και πέρα στο ανατολίτικο ρεπερτόριο πολλών διαφορετικών χωρών. Αυτά είναι τα πιο στάνταρ που μπορεί να παίξει, που μπορεί να υποστηρίξει. Από εκεί και πέρα, ας πούμε, εγώ έχω παίξει μέχρι και metal σε κανονάκι. Δηλαδή... Όλοι οι μεταλλάδες στην ορχήστρα είναι. Ναι, όλοι κρύβουμε κάτι metal. Ναι. Δηλαδή δεν έχω και πάρα πολλούς φραγμούς. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Πιστεύεις ότι το κανονάκι προσυδειάζει περισσότερο σε μία μουσική πιο οθωμανική, πιο τουρκική, προσυδειάζει περισσότερο σε κάτι πιο παραδοσιακό, γενικά ανατολικό, σε κάτι πιο ελληνικό στα δεδομένα τα δικά μας? Πώς το έχεις εσύ στο μυαλό σου? Νομίζω ότι είναι λίγο απ' όλα. Ενώ μπορεί να υποστηρίξει τα πάντα, αλλά για μένα αναδεικνύεται καλύτερα μέσω της οθωμανικής μουσικής και της αραβικής μουσικής. Γενικά μέσω του ανατολίτικου ρεπερτορίου. Ναι. Εκεί, δεν ξέρω, είναι η επιτομή, ας πούμε. Αλλιώς, κατά τα άλλα, και στην ελληνική παραδοσιακή μουσική είναι πολύ χαρακτηριστικός ο ήχος του και μπορεί και εκεί να αναδειχθεί, αλλά όχι τόσο, πιστεύω. Έχει πάρα πολλές δυνατότητες που ξεδιπλώνονται σε εκείνο το φάσμα. Αυτό. Άρα είναι ένα τουρκικό όργανο, θα έλεγε κανείς. Τώρα αυτό είναι λίγο... Δηλαδή μπορείς να βάλεις μια ταμπέλα, μια σημαία που να το βαφτίσεις. Στο συγκεκριμένο όργανο δεν μπορείς σίγουρα να βάλεις ταμπέλα. Είναι ένα μυστήριο οι πραγματικές του καταβολές. Από πολλούς θεωρείται, ας πούμε, ότι προέρχεται, ότι είναι απόγονος του μονόχορδου του Πυθαγόρα, το οποίο ήταν ένα πειραματικό κατά βάση όργανο, μέσω του οποίου ο Πυθαγόρας καθιέρωσε τα διαστήματα στη μουσική όπως τα ξέρουμε μέχρι σήμερα. Ναι. Οπότε από αυτό το όργανο προέκυψαν άλλα όργανα όπως το επιγόνιο, στη συνέχεια το ψαλτήριο που συναντάμε στο Βυζάντιο. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι όλα αυτά εξελίχθηκαν με κάποιο τρόπο ως κανονάκι. Εξού και το όνομά του βασικά, γιατί το όργανο του Πυθαγόρα λέγεται κανόνας. Ναι. Αλλά μια άλλη άποψη είναι ότι, ας πούμε, κάποια στιγμή κατά τον 8ο-9ο αιώνα, νομίζω, οι Άραβες άρχισαν να εξοικειώνονται λίγο με τους μουσικούς κανόνες όπως είχαν καθιερωθεί στην αρχαία Ελλάδα και έτσι δημιούργησαν ένα όργανο που μοιάζει πάρα πολύ με το κανονάκι, το οποίο εξαπλώθηκε σε χώρες όπως σε χώρες της Μέσης Ανατολής, Τουρκία όπως την ξέρουμε σήμερα, Μεσοποταμία, Βόρεια Αφρική όπως Αίγυπτο, την Ισία κτλ. Και εξελίχθηκε πάρα πολύ σε αυτές τις χώρες. Και σε κάθε χώρα παίρνει και διαφορετική μορφή. Ναι, δηλαδή εγώ πήγα φέτος στην Αρμενία και είδαμε ένα κανονάκι και, ας πούμε, τοπικό που είχε 2 μαντάλια, δηλαδή είχε ύφεση δίεση. Αυτό δεν έχει τα μικρομόρια, ας πούμε. Ναι. Και κάποια κανονάκια παλαιότερα μπορεί να μην είχαν και καθόλου μαντάλια, ας πούμε. Ναι. Και αυξομείωναν την οξύτητα του φθόγκου με τα δάχτυλα. Ήταν άλλες τεχνικές. Ναι. Οπότε δεν ξέρουμε πραγματικά από πού κρατάει η σκούφια του, ας πούμε. Αλλά εγώ, όπως το έχω στο μυαλό μου, είναι ότι σαν να ξεκίνησε από την Ελλάδα, έστω την αρχαία Ελλάδα, έχει κάνει ένα μεγάλο κύκλο και έχει επιστρέψει στην Ελλάδα, με άλλη μορφή σίγουρα. Ναι. Γιατί ήρθε κυρίως στην Ελλάδα με την καταστροφή της Σμύρνης το 1922. Ναι. Με τη μορφή που το ξέρουμε σήμερα. Αυτό. Κάποιον παίχτη που ξεχώρισες, ή παίκτρια εννοείται, Ναι. που σου άρεσε πάρα πολύ και ένιωσες άσχημα και είπες εγώ θέλω να το μάθω τώρα αυτό? Εντάξει, από Έλληνες έχω ξεχωρίσει σίγουρα το Μανώλη το Καρπάθιο που ήταν και ο δάσκαλός μου για 1 χρόνο. Στη συνέχεια το Στέφανο το Δορμπαράκη, τον Πάνο Δημητρακόπουλο, τον Τάστο Μπούλια. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ, βασικά είναι όλοι πάρα πολύ καλοί. Ναι. Από γυναίκες την Ιφηγένεια την Ιωάννου και τη Σοφία τη Μέρμιγκα. Και από ξένους σίγουρα τον Γιοξέλ Μπακταγκύρ
τον Χαλίλ Καραντουμάν, τον Αϊτάτς τον Γκάν, αν το προφέρω σωστά. Δεν ξέρω. Σκέφτομαι το εξής. Να μην μας παρεξηγήσουν. Όχι, άστο, δεν θα το πούμε αυτό. Καλύτερα να μην το πούμε. αυτό. Ναι, είναι πολύ. Αλλά είναι όλοι μοναδικοί. Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο εύκολο είναι για κάποιο νέο μαθητή, πιστεύεις, να μάθει κανονάκι? Αναφέρεσαι στη δυσκολία του οργάνου. Στη δυσκολία του οργάνου, στη δυσκολία της εκμάθησης σε ό,τι αφορά το αρχικό στάδιο τουλάχιστον. Κοίτα, η δυσκολία του πιστεύω έγινε στο ότι είναι ένα όργανο πολύ διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα, δηλαδή δεν μοιάζεται με κιθάρα. Και ένα όργανο με πάρα πολλές χορδές. Ναι, είναι πάρα πολλές, είναι 78 κυρίως. Μπορεί να είναι κάποια κανονάκια. Αν δεν τα ακορδίσεις. Ναι, αυτή είναι μια πονεμένη ιστορία. Κάποια κανονάκια έχουν πιο πολλές χορδές, κάποια άλλα έχουν λίγο λιγότερες. Είναι αυτό που λέγαμε και πριν, η ποικιλομορφία του. Άρα είναι εύκολο να μάθει κάποιος ή δύσκολο? Είναι περίεργο. Είναι και στον άνθρωπο, εντάξει. Άλλοι μπορεί να το πιάσουν λίγο πιο εύκολα, άλλοι λίγο πιο δύσκολα. Θα έλεγα ότι τίνει προς το δύσκολο. Όχι ότι το ακατόρθωτο, εννοείται, αλλά έχει σχέση και με το αν ξέρεις μουσική από πριν. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να σε ρωτήσω. Σε είδα, συγγνώμη που σε διακόπτω, γιατί πήγες να ρωτήσεις κάτι. Όχι, εγώ θα έλεγα. Εγώ λέω πάντα αυτό το γραφικό ότι άμα σ' αρέσει είναι εύκολο. Ναι. Και αυτό, εντάξει. Απλά σίγουρα παίζει ρόλο και αυτό. Αρχή, ναι, πολύ. Στην αρχή των πραγμάτων, όταν ξεκινάς να κάνεις κάτι το οτιδήποτε, έχεις να περάσεις σε ένα στάδιο εκμάθησης πολύ βασικών πραγμάτων. Αυτό είναι δύσκολο αντικειμενικά, ό,τι και να κάνεις, όσο και να το θες. Και της ίδιας της φυσιογνωμίας της μουσικής αυτής. Ναι. Γιατί πρέπει να μάθεις, πέρα από το να παίζεις με τα μαντάλια, πρέπει να μάθεις τι είναι τα μαντάλια και τι κάνει το κάθε μαντάλι. Δεν είναι τόνο ημιτόνιο, να δεις τι. Πρέπει να συνηθίσει το μάτι σου να βλέπει τις χορδές και να μην χρειάζεται να σκεφτείς ότι τώρα, ας πούμε, παίζω σόλ. Πρέπει με κλειστά μάτια να παίζεις. Που σε ένα πιάνο, ας πούμε, ξέρεις, βλέπεις ότι αυτό είναι το σόλ 1000%. Όχι ότι θα πατήσω κατά λάθος κάτι άλλο. Γι' αυτό στην αρχή, ας πούμε, μπορεί κάποια κανονάκια, τα μαθητικά, να έχουν κάποιες χορδές μαύρες, π.χ. τα ντο, ας πούμε, για να μπορείς να το. Αυτό πάντα το είχα απορία. Ναι. Έτσι το κάνετε. Ναι, να μπορείς λίγο να τοποθετηθείς, ας πούμε, χωροταξικά. Στα δικά μας βάζουν τελίτσες από πάνω από τα τάστα. Ναι, γι' αυτό. Στα αντίστοιχα όργανα. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Κατά πόσο λειτουργεί ανασταλτικά το γεγονός ότι πρόκειται για ένα ακριβό όργανο? Πάντα για κάποιον που, στο ίδιο θέμα είμαστε, δηλαδή για κάποιον που ξεκινάει. Ναι. Αρκετά, θεωρώ. Αρκετά. Γιατί δεν είναι ότι μπορείς να αγοράσεις κάποιο φθηνότερο όργανο και να μάθεις αυτό. Εντάξει, υπάρχουν και μεταχειρισμένα κανονάκια που μπορεί να είναι αρκετά πιο φθηνά, αλλά εντάξει. Δεν νομίζω ότι είναι και η πρώτη επιλογή κάποιου. Είναι λίγο ένας ανασταλτικός παράγοντας αυτός, αλλά αν είσαι σε κάποιο μουσικό σχολείο, στο κάνει πιο εύκολο σίγουρα. Βέβαια και τα μουσικά σχολεία έχουν ελλείψεις και μπορεί 5 άτομα να θέλουν να μάθουν κανονάκι και να έχει ένα κανονάκι το σχολείο και να πρέπει να το μοιράζονται, γιατί αυτό συνέβαινε. Εντάξει, άμα θες, προσαρμόζεσαι. Εγώ για να το γυρίσω λίγο στο μουσικό, τι πιστεύεις ότι τελικά κέρδισες από την εμπειρία? Σχολείο. Ναι. Τι κρατάς εσύ σαν Άννα? Εγώ νιώθω ότι δεν θα μπορούσα να έχω πάει σε κάποιο άλλο σχολείο. Ήταν και δίπλα στη γειτονιά μου. Ήταν και δίπλα στο σπίτι μου. Απέναντι για την ακρίβεια. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι στα τελευταία χρόνια, ας πούμε, Δευτέρα-Τρίτη Λυκείου, αμφιταλαντεύτηκα λίγο όταν πρέπει να παραμείνω. Γιατί τα ωράρια είναι λίγο εξαντλητικά, ειδικά όταν έχεις και φροντιστήρια παράλληλα και άλλες ασχολίες. Αλλά με κράτησε πάρα πολύ το κλίμα του σχολείου. Η σχέση που είχαμε με τους καθηγητές, ήμασταν σαν μια μεγάλη οικογένεια. Ειδικά με κάποιους ήμασταν πάρα πολύ κοντά, δεν μπορώ καν να το περιγράψω. Τους αγαπούσαμε πολύ, μας αγαπούσαν πολύ, ακόμα και σήμερα. Και η παρέα μου με κράτησε. Το ότι παίζαμε μουσική και κάθε μέρα σχεδόν. Οπότε, ακόμα και αν η καθημερινότητα ήταν δύσκολη, αυτομάτως
υπήρχε κάποια ώρα στη μέρα που θα χαλάρωνες. Ειδικά αν ήσουν κάπως που όντως σου αρέσει. Και από εκεί και πέρα, δεν ξέρω, το ότι νιώθεις κάπως σε αυτό το σχολείο ότι βρίσκεις τον εαυτό σου. Άμα σ' αρέσει πολύ η μουσική, μπορείς να πειραματιστείς πάρα πολύ. Ναι. Και είσαι με άτομα που είναι στην ίδια φάση με σένα και δεν είσαι περίεργος. Ναι. Ή άλλοι είναι περίεργοι. Ωραία. Εκεί, αν δεν κάνω λάθος, από όσα ξέρω δηλαδή και μου έχεις πει, εκεί φτιάχτηκε, μέσα σε αυτή την περίοδο φτιάχτηκε και το πρώτο σου σχήμα, που στην ουσία ήταν το αποτέλεσμα αυτής της καλής παρέας, αυτού του οικογενειακού κλίματος. Ακριβώς. Το Ταζ Μαχάλ. Θες να μας πεις τι συμβαίνει? Να σας πω τι σημαίνει. Δυσκολευόμασταν λίγο να βρούμε όνομα, οπότε κάποια στιγμή λέμε ωραία, θα βάλουμε τα αρχικά μας κάτω και θα φτιάξουμε ένα όνομα. Οπότε το Μανχάλ είναι τα αρχικά μας. Πέρα από ένα αλφα, γι' αυτό είναι μικρό στο λόγο μας. Δεν είναι... Το Τάζ δηλαδή είναι... θες να μας τα πεις και τα ονόματα? Λοιπόν, το Μη βγαίνει από το Μίτσα, Κοσμίτσα, αλλά το Μίτσα είναι το χαϊδευτικό της. Έτσι τη φωνάζουμε. Έχει περίεργα ονόματα. Έχει χειρότερα. Το Α είναι από το Άννα, το Νι είναι από το Νίκη, το Χ από το Χριστίνα, το Α το μικρό και το Λάμδα από το Λεωνής. Πολύ φαντασία στο μουσικό σχολείο. Πάρα πολύ. Και το Τάζ, επειδή είναι το Τάζ Μαχάλ το μνημείο και λέμε από τον Τάζ το Γουίν. Βρήκαμε κάτι. Και το. Ναι, ήμασταν και λίγο τρίτη γυμνασία. Ήταν μνημειώδες, θα έλεγα. Θα μπορούσε να το κάνει. Μνημειώδης η σκέψη καταρχάς. Γιατί, ας πούμε, είναι σαν σύμβολο της σύνδεσης των πολιτισμών και των κουλτουρών. Ναι. Που μας χαρακτηρίζει. Γιατί το ρεπερτόριό μας περιλαμβάνει. Εντάξει, ελληνικά κομμάτια του παραδοσιακού και του ένταχνου, παραδοσιακά και ένταχνα τέλος πάντων. Και από εκεί και πέρα ασχολούμαστε, βασικά όχι, συνδυάζουμε αυτά τα ελληνικά κομμάτια με αντίστοιχα αρμένικα, βουλγάρικα, τουρκικά που έχουμε βρει, που είναι το ίδιο κομμάτι διασκευασμένο στα ελληνικά και κάνουμε έτσι μια μίξη. Ευρύτερα έθνικα, ας πούμε, θα μπορούσε. Ναι, αυτό. Μας αρέσει πολύ να παντρεύουμε γενικά διάφορα. Ναι. Πάτε σε εκκλησίες και τα παντρεύετε. Ναι, αυτό. Οκ. Καταρχάς, θέλω να μου πεις, επειδή λειτουργήσε σαν συνδετικός κρίκος στο μουσικό, κράτησε και μετά το μουσικό το σχήμα, δηλαδή, από όσο ξέρω, τώρα παίζεται, όχι? Τώρα η αλήθεια είναι ότι δεν παίζουμε. Υπάρχει κάτι, έχουμε κάποια πλάνα, αλλά είμαστε σε μια φάση έτσι αναστολής. Ναι, εντάξει, έχουμε πολύ διαφορετικές καθημερινότητες με τα κορίτσια. Αρχικά εγώ δεν μένω εδώ. Αυτό είναι ένα θέμα. Αυτό είναι ένα θέμα πρακτικό. Μην την ανοίξουμε αυτή την πληγή. Αλλά είναι ότι είναι και δύσκολο να κρατηθεί. Δεν το έχουμε διαλύσει επίσημα. Ναι. Κάνουμε ό,τι μπορούμε και όποτε μπορούμε. Μπορεί δηλαδή να κάνουμε κάτι 1-2 χρόνια. Ναι. Αλλά υπάρχει σαν ιδέα. Ναι, υπάρχει. Όχι, εντάξει, νομίζω ότι για από τα σχήματα που κρατάνε και από σχολεία, δηλαδή είναι το πιο δύσκολο αυτό. Μετά υπάρχουν δύο λόγοι για να σταματήσει ένα σχήμα. Αν περάσουν σε άλλες πόλεις φοιτητές ή μετά αν πάνε στρατό, που είναι μια ευκαιρία για να χαθείς, ας πούμε. Ή αν είναι παρέα και δεν κρατήσει παρέα. Ναι, εντάξει, και αυτό. Εμάς η παρέα μας έχει κρατήσει, δηλαδή δεν είναι αυτός ο λόγος. Απλά, ναι. Μια σημαντική εμπειρία, ας πούμε, που είχατε περάσει ήταν το School Wave. Πώς είναι για ένα... Πόσο χρόνο ήσασταν όταν παίξατε? Ήμασταν 17. Ωραία. Πόσο σημαντικό ήταν... ηλικίες που ακούγονται ξένες. Πόσο σημαντικό ήταν για έναν 17 να παίζει στη σκηνή του School Wave, που είναι ένα συναίσθημα, ας πούμε, φαντάζομαι, γερό. Είναι. Ήταν αρκετά αγχωτικό. Βασικά, εντάξει, θα μπορούσε να μην είναι και τόσο αγχωτικό, αλλά και η διαδικασία του να φτάσεις μέχρι εκεί είναι αρκετά πιεστική. Περνάς από
2-3 οντισιόν. Ο ανταγωνισμός Από επιτροπές και. ναι, ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος, γιατί δηλώνουν στην αρχή 100 και συγκροτήματα και εν τέλει παίζουν 21. Οπότε δεν είναι και τόσο απλό. Πρέπει δηλαδή κάτι να κάνει όντως εντύπωση. Και εμείς προσπαθήσαμε πάρα πολύ να δείξουμε κάτι μοναδικό. Κατάλαβες. Η αλήθεια είναι ότι ο ανταγωνισμός στα ελληνικά συγκροτήματα δεν είναι τόσο. Όχι ελληνικά. Στα συγκροτήματα που. Στα ελληνόφωνα. Ναι. Δεν είναι τόσο μεγάλος, γιατί δεν είναι και τόσο πολλά τα συγκροτήματα τα αντίστοιχα που δηλώνουν συμμετοχή. Αλλά και πάλι πρέπει κάτι να δώσεις. Κάτι που δεν έχει ξαναδώσει κάποιος ενδεχομένως. Ναι, ναι. Και έτσι μας πήρε λίγο, δηλαδή και πολλές πρόβες, πολλή φαντασία ήθελε γενικά. Αλλά ήταν πολύ μοναδική εμπειρία, πολύ μεγάλη πρόκληση. Το να πρέπει να παίξεις σε ένα τόσο μεγάλο κοινό όλων των ηλικιών πρακτικά. Που δεν έχεις ξαναπαίξει ποτέ. Γιατί εντάξει, είχαμε κάνει κάποια live, αλλά ποτέ σε τόσο μεγάλο κοινό. Και να ξέρεις ότι θα προβληθεί κιόλας στη συνέχεια αυτό. Και θα μείνει. Ναι. Οπότε είναι μεγάλη ευθύνη. Γενικά, σίγουρα για ένα άτομο 17 χρονών, αλλά είχαμε πολύ θέληση τότε. Και παρόλο που είχαμε και άλλες υποχρεώσεις παράλληλα, ήταν και τα θερινά μαθήματα για τρίτη ηλικίου. Ήμασταν δηλαδή φροντιστήριο το πρωί και όλη την υπόλοιπη μέρα πρόβες. Κάθε μέρα, για πολύ καιρό. Αλλά το αποτέλεσμα μας αντάμιψε, νομίζω. Και νομίζω γνωρίσαμε και κάποια αναγνώριση μέσα από αυτό. Από τις προβολές στο YouTube κτλ. Δηλαδή μου έχει τύχει να με ξέρουν άτομα από διάφορες άκυρες περιοχές σε όλη την Ελλάδα, χωρίς να έχω πει το οτιδήποτε, ας πούμε. Εμένα και τα υπόλοιπα κορίτσια. Και έχει πλάκα. Βελεστίνο, ξέρω. Έχει πλάκα. Βελεστίνο Τρικάλων. Είσαι η Άννα. Έχει μάλιστα, πλάκα. εντάξει. Ενδιαφέρουσα διαδικασία, σίγουρα, πρέπει να ήταν σίγουρα. πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, ναι. Και γνωρίσαμε και μουσικούς, γνωρίσαμε άλλα παιδιά από το χώρο. Ήταν ένα μικρό ταξιδάκι, ας πούμε. Λοιπόν, να περάσουμε και στο θέμα της ορχήστρας. Να μας πεις πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία. Πώς έμπλεξες με αυτή τη συνομοταξία. Λοιπόν, εντάξει, έγινε λίγο άκυρα, είναι η αλήθεια. Ας πούμε, απλά μια μέρα χτύπησε το τηλέφωνό μου και ήταν ο Χάρης Παπαδόπουλος, που δεν τον ήξερα πριν. Και μου είπε ότι... Είσαι η Άννα. Ναι, είμαι η Άννα. Είχε δει School Πες Wave. κανονάκι. Δεν είχε δει School Wave, γιατί αυτό έγινε ένα χρόνο πριν το School Wave, ήμουν 16. Θα μπορούσε να το είχε δει προφητικά όμως. Ισχύει. Θα είχε δει στον ύπνο του. Θα πάει στο School Wave. Σε είδα στον ύπνο μου να πες στο School Wave. Τέλος πάντων, και μου είπε ότι δημιουργείται μία ποντιακή ορχήστρα, ότι ψάχνουν... Σαν ποντιακό ανέκδοτο. Σαν ποντιακό ανέκδοτο, ναι. Ότι ψάχνουν κανονάκι γενικά. Με είχε προτείνει ο Φίλιππος ο Περπουτίδης και ο Μιχάλης, ο ξάδερφος του... Όχι. Ο Φίλιππος ο Περπουτίδης, ο ξάδερφος του Χάρη, και ο Μιχάλης, ο αδερφός του Χάρη, που με ξέρουν από το σχολείο. Οικογενειοκρατία στην ορχήστρα 19-19. Ναι. Και αυτό προσπάθησε να με πείσει λίγο κι αυτά. Εγώ ήμουν κάπως διστακτική στην αρχή. Δεν ήξερα. Το πώς προσπάθησε να σε πείσει θα μας το πεις μετά. Πίσω από τις κάμερες. Πίσω από τις κάμερες όταν δεν θα γράφει. Ναι. Εντάξει, όχι. Τέλος πάντων, με τα πολλά είπα να το δοκιμάσω. Θεωρείς ότι τέριαξε εν τέλει το κανονάκι? Να μου πεις όχι. Όχι, μην φτάνεις εκεί. Θέλω να τα πάμε ένα-ένα. Ναι. Με τσιρά. Οπότε, έρχεσαι σε μια πρόβα. Ναι. Και βλέπεις άλλους 10 νοματέους, δεν θυμάμαι πώς ήμασταν τότε. Ήμασταν πολλοί. Και αγόρια κορίτσια τότε. Η πρώτη σου εντύπωση ποια είναι? Χωρίς να παίξεις, χωρίς να ακούσεις. Όχι, Παναγία μου. Γιατί κάνουμε πρόβα σε υπόγειο αρχικά? Πολύ καλή ερώτηση. Ναι. Να πούμε ότι εγώ δεν το είχα προλάβει Ο αυτό. Χάρης είπε μετά. Δεν το είχα προλάβει το υπόγειο. Μπήκα κατευθείαν στο πρώτο Στο όροφο. πρώτο. Είναι σαν αναβαθμισμένο. Και τώρα στη σκηνή κατεβαίνουμε επίπεδο. Στο ισόγειο. Η πρώτη μου εντύπωση ήταν ότι. Τι φάση, γιατί δεν έχει ρυθμό αυτή η μουσική. Ας πούμε, γιατί δεν είχα και πολύ
έτσι, Εμπειρία. τριβή με την ποντιακή μουσική. Προσπαθούσα να πιάσω ό,τι μπορώ. Ξεκίνησα από την αρχή όσο μπορώ να παίζω κτλ. Μετά με βοηθήσατε γενικά να μπω λίγο στο κλίμα. Εσύ μετά. Σε βοήθησα εγώ στα ποντιακά. Με βοηθούσε το ότι ήσουν εκεί αρχικά. Εντάξει. Γιατί εντάξει, ήμασταν μαζί και στο σχολείο. Γιατί νομίζω είμαι ο πλέον ακατάλληλος άνθρωπος. Ναι, ήμασταν μαζί και στο σχολείο. Θα μας βρει ο Άλεξ. Σε σχήματα, τέλος πάντων. Από την ορχήστρα μπαίνανε και βγαίνανε άτομα, είναι αλήθεια. Οπότε άλλαζε το πράγμα. Αρκετά. Η σύσταση. Ναι. Ναι. Ωραία, τώρα που είναι εδώ και κάποια χρόνια που υπάρχει μια σταθερή σύσταση σε ό,τι αφορά, ας πούμε, τα μέλη της ορχήστρας. Ναι. Θεωρείς ότι όλο αυτό τέριαξε και γιατί? Αν το δούμε από την αρχή, έχουμε παραμείνει κυρίως τα άτομα που ήμασταν εξ αρχής εκεί. Θεωρώ ότι επειδή, εντάξει, έχει γίνει κατά κάποιο τρόπο σε μια μεγάλη παρέα, αυτό παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο δέσιμο και το συναισθηματικό και το μουσικό. Δηλαδή το αποτέλεσμα όταν χαίρεσαι που παίζεις με τον άλλον είναι σίγουρα πολύ καλύτερο από το να είναι κάποιος αδιάφορος για σένα. Νομίζω ότι αυτό μας κράτησε σε μεγάλο βαθμό δηλαδή, γιατί σε κάνει αυτόματα να θες να κάνεις και κάποιες υποχωρήσεις όταν έρχεται η ώρα. Παρόλο που μπορεί να προκύπτουν πολλές δυσκολίες και έχουν προκύψει πάρα πολλές δυσκολίες για όλους μας. Και ναι, αυτό. Εμένα δηλαδή μου αρέσει που είμαστε αυτοί. Έχει νόημα έτσι. Ναι. Ωραία, εγώ για να το γυρίσω στο παικτικό λίγο τώρα, γιατί δεν είναι ό,τι πιο σύνηθες να βλέπεις κανονάκι. Ναι. Μάλλον δεν είναι στην κλασική ζυγιά του πόντου που έχουμε συνηθίσει η Λύρα Νταούλη. Που και αυτό έχει συζήτηση. Θα σου πούν οι πιο αρμόδιοι. Αλλά ναι, εντάξει. Το κανονάκι είναι λίγο πιο εξ Ανατολής ερχόμενο όργανο. Πώς προσαρμόζεις, ας πούμε, αν προσαρμόζεις το παίξιμό σου για το ποντιακό ύφος? Εξαρτάται λίγο και από το αποτέλεσμα που θέλουμε να έχουμε σε κάθε κομμάτι. Δηλαδή, έχει τύχει και τυχαίνει ακόμα σε κάποια κομμάτια να μην παίζω και καθόλου. Και εγώ και άλλα όργανα. Όταν θέλουμε να είναι αμιγώς ποντιακός ο ήχος, παραδοσιακά, όταν κάνουμε κάποια διασκευή κτλ. Άλλες φορές μπορεί να ακολουθήσω το παίξιμο της λύρας, που έχει το χαρακτηριστικό, τέλος πάντων, τα χαρακτηριστικά μοτίβα. Ναι. Και άλλες φορές όταν το πάμε ακόμα πιο έτσι στα άκρα, βάζω και πιο ανατολικά στοιχεία. Δηλαδή. Από τα άκρα σκέφτομαι τώρα. Ναι. Μου έρχονται πολλά άκρα στο. Εμένα όσο μιλάει μου έρχονται από την ορχήστρα συγκεκριμένες φράσεις που φράσεις, έχω στο μυαλό μου. Σκηνές. Οπότε αυτό. Travel. Ναι, έχω μια σχετική ελευθερία σε κάποιες φάσεις, σε κάποιες άλλες λίγο το περιορίζω τέλος πάντων για να βγει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Πιστεύεις ότι όσο παίζεις και σε τέτοια διαφορετικά είδη, ρε παιδί μου, από αυτά που έχεις συνηθίσει, γιατί το ποντιακό είδος, ας πούμε, είναι ένα ξεχωριστό στοιχείο από μόνο του, ή ας πούμε metal που έλεγες πριν, ανακαλύπτεις το όργανο και τι δυνατότητες έχει κάθε φορά? Ναι, σίγουρα. Σίγουρα, δηλαδή. Βρίσκεις τον ήχο σου μέσα από αυτό? Μου αρέσει που ανακαλύπτω ότι έχει τόσες πολλές δυνατότητες ένα όργανο και ότι δεν με περιορίζει να παίξω το οτιδήποτε, αν θέλω. Η αλήθεια είναι ότι πριν μπω στην ορχήστρα δεν μπορεί και να μην το σκεφτόμουν καν να παίξω ποντιακά. Και χαίρομαι πάρα πολύ που μου δόθηκε αυτή η δυνατότητα, γιατί έχω ανακαλύψει και μέσω της ορχήστρας κομμάτια, τέλος πάντων, κομμάτια της μουσικής εννοώ, που με εκφράζουν. Και κάθε φορά που μου συμβαίνει αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Βλέπεις θετικά το γεγονός ότι πλέον έχει γίνει εντός εισαγωγικών και ένα άνοιγμα στο ρεπερτόριο. Δηλαδή, πλέον η ορχήστρα παίζει και τραγούδια μη ποντιακά. Ναι. Εντάξει, κυρίως ρεπερτόριο από αλυσμόνητες πατρίδες, από Σμύρνη, από Κωνσταντινούπολη, από Μικρά Ασία γενικά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι τώρα μου αρέσει ακόμα περισσότερο. Να σημειωθεί, να γραφτεί. Γιατί είναι, δεν ξέρω,
αρχικά εντάξει, σε αυτά τα κομμάτια μπορούν να αναδειχθούν πολύ καλύτερα και όπως το κανονάκι, το ούτι, το νέι, ας πούμε. Μπορούμε να δείξουμε λίγο καλύτερα κάποια πράγματα και τις δυνατότητες που έχουμε σαν ορχήστρα γενικότερα και ότι δεν είμαστε προσκολλημένοι σε μία κατεύθυνση. Εγώ αυτό θεωρώ ότι είναι το νόημα, το να μπορείς να εξελίξεις και αυτό με το οποίο ασχολείσαι, να μην στέκεσαι μόνο σε αυτό που έχεις παραλάβει. Να παίρνεις αυτό και να το πηγαίνεις κάπου παραπέρα. Και νομίζω ότι και μέσω των διασκευών που κάνουμε σε ποντιακά κομμάτια και με το να προσαρμόζουμε στο ρεπερτόριο όμως και κομμάτια από τη Σμύρνη, για παράδειγμα, από άλλες περιοχές, όπως ανέφερες, είναι αυτό που θα μας πάει πραγματικά μπροστά στα σχήμα και σαν μουσικούς. Αυτό. Λοιπόν, να πούμε και για όσους δεν το γνωρίζουν ότι η Άννα σπουδάζει ιατρική στην Αλεξανδρούπολη. Και να ρωτήσω εγώ τώρα, πόσο εύκολη ήταν αυτή η μετακίνηση για σένα προσωπικά και πόσο δυσκόλεψε την συνεργασία και τη συνύπαρξή σου με την ορχήστρα? Ωραία. Αρχικά όταν συνειδητοποίησα ότι φεύγω και για αρκετά χρόνια, ήταν σίγουρα 6 χρόνια και δεν ήξερα μετά τι θα μπορούσε να ακολουθήσει, δεν ένιωθα ιδιαίτερα έτοιμη για κάτι τέτοιο. Με κρατούσαν πολλά πράγματα εδώ. Η ορχήστρα ήταν ένα από αυτά τα πράγματα και φοβόμουν γενικά για το μέλλον μου σε σχέση με τη μουσική αν έφευγα από εδώ. Γιατί στην Αλεξανδρούπολη η αλήθεια είναι ότι οι δυνατότητες είναι πάρα πολύ περιορισμένες. Ούτε μαθήματα δεν μπορώ να κάνω στο κανονάκι, για παράδειγμα, ούτε ορχήστρες αντίστοιχες ούτε στις αντίστοιχες ορχήστρες μπορώ να συμμετάσχω. Αλλά εντάξει, έχω πάντα στο μυαλό μου ότι άμα θέλεις κάτι θα βρεις έναν τρόπο να κάνεις έστω και ένα μέρος του. Εν τέλει όταν έφυγα, εντάξει, προσαρμόστηκα σχετικά γρήγορα νομίζω. Έκανα και εκεί παρέες, δηλαδή εναρμονίστηκα. Μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή δεν θα το άλλαζα όλο αυτό. Γιατί είναι κάτι που μου έχει ανοίξει πάρα πολλές πόρτες σε άλλα κομμάτια της ζωής μου. Αυτό. Τώρα σε σχέση με την ορχήστρα, εντάξει, ήταν σίγουρα πρόβλημα. Δηλαδή... Πρόβλημα. Ίσως απλά να μην ήταν τόσο μεγάλο τελικά, γιατί πάντα βρίσκαμε κάποιον τρόπο να προσαρμοστούμε όλοι στην κατάσταση. Περάσαμε μια περίοδο προσαρμογής τέλος πάντων, που ήταν πιο δύσκολα τα πράγματα, ειδικά εκεί στο πρώτο-δεύτερο έτος. Αλλά από εκεί και πέρα και κάθε φορά όταν χρειαζόταν να έρχομαι για συναυλίες, ερχόμουν έστω για μια μέρα, ας πούμε. Αυτό το διάστημα που υπήρξε, που ήταν το διάστημα προσαρμογής στην ουσία. Σκέφτηκες, πέρασε από το μυαλό σου η σκέψη ότι, ξέρεις κάτι, ίσως δεν πάει αυτό, ας πούμε, ίσως είναι καλό να το σταματήσω? Ναι. Πολλές φορές. Βασικά το σκέφτηκα. Είδηση είναι αυτό. Λοιπόν, θυμάμαι. Εντάξει ρε εσύ, πολλές φορές το σκέφτηκα γιατί θεωρούσα ότι μπορεί να μην το σκέφτομαι μόνο εγώ, ας πούμε. Ενώ ότι μπορεί και η ορχήστρα να χρειαζόταν κάτι, να χρειαζόταν κάποιον που να είναι εκεί και να μπορεί να παρακολουθεί και περισσότερες πρόβες. Γενικά και όσο περνάνε τα χρόνια αυξάνονται οι απαιτήσεις και το έβλεπα αυτό και το ένιωθα. Φοβόμουν και ίσως το ότι δεν θα μπορούσα να αντεπεξέλθω εγώ, εφόσον κιόλας δεν μπορώ να έχω την επαφή που θα ήθελα με το όργανο, την ιδανικότερη τέλος πάντων, αλλά θα ήταν πολύ μεγάλη απόφαση για μένα, γιατί αν έφευγα δεν θα ξαναγυρνούσα. Εν τέλει. Ναι. Αυτό ρωτάω και εντάξει, θα πεις και εσύ γιατί σε βλέπω εσύ έτοιμος να με κατασπαράξεις. Εν τέλει, νιώθεις κάποια εντός εισαγωγικών δικαίωση ότι η ορχήστρα αυτή εκ του αποτελέσματος σε στήριξε σε αυτό? Δηλαδή και ας πούμε από ό,τι καταλαβαίνω
από αυτά που λες και εσύ, θα μπορούσε να είχε πάρει κάποιο άλλο κανονάκι, θα μπορούσε να είχε λήξει αυτή η συνεργασία λόγω των αντικειμενικών συνθήκων που υπήρχε αυτή η δυσκολία της απόστασης. Αλλά η ορχήστρα σε στήριξε. Ναι. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Νιώθω πολύ καλά με όλη αυτή την κατάσταση όπως έχει εξελιχθεί. Επίσης, εντάξει, αναγνωρίζω την προσπάθεια που έχετε κάνει όλοι για να παραμείνω στην ορχήστρα και νομίζω ότι και εγώ έχω κάνει αντίστοιχη προσπάθεια για να παραμείνω στην ορχήστρα. Όλοι είχαμε να αντιμετωπίσουμε τις δικές μας δυσκολίες. Ναι, σίγουρα. Επίσης, νομίζω ότι είναι και κάπως δύσκολο να βρεθεί κανονάκι. Δηλαδή, έχουν γίνει προσπάθειες εν μέρη, έστω και περιστασιακά τέλος πάντων, για μια περιστασιακή υποστήριξη όταν έλειπα, αλλά δεν ήταν και πολύ εύκολο. Οπότε σίγουρα δεν θα ήθελα να αφήσω και την ορχήστρα εκτεθειμένη, χωρίς να έχει βρεθεί και κάποιος αντικαταστάτης. Αλλά τώρα δεν το σκέφτομαι το να φύγω. Αυτό. Ωραία. Πλησιάζουμε σιγά σιγά προς το τέλος. Θέλω να μας πεις μάλλον τι σκέφτεσαι για το μέλλον όσον αφορά τη μουσική. Ναι. Τα πλάνα σου, τα σχέδιά σου. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Απλά θέλω να αρχίσω πάλι να ασχολούμαι με το κανονάκι ακόμα περισσότερο. Να ξεκινήσω πάλι να κάνω μαθήματα αν μπορώ. Σίγουρα να συνεχίσω με την ορχήστρα. Είχα σκεφτεί να ξεκινήσω και κάτι άλλο στην Αλεξανδρούπολη. Από το 0 είναι λίγο δύσκολο αυτή τη στιγμή, οπότε απλά μπαίνω σε άλλα σχήματα ήδη που δεν είναι νεοσύστατα τέλος πάντων και είναι και άνθρωποι που παίζουν χρόνια μουσική, οπότε κολλάω εκεί πέρα. Ναι. Αυτό για την Αλεξανδρούπολη δηλαδή δεν μπορώ να έχω στο μυαλό μου κάτι συγκεκριμένο. Τώρα από εκεί και πέρα το μόνο που έχω καταλήξει, γιατί άκουγα από πολλούς ότι άμα περάσεις ιατρική ή αν θες να κάνεις κάτι τόσο δύσκολο γενικά, η μουσική δεν θα μπορεί πλέον να έχει θέση στη ζωή σου, όπως είχε στο παρελθόν τουλάχιστον. Θα σε ξαναρωτήσουμε μόλις αποφοιτήσεις. Ναι, αλλά εγώ μπορώ να τους διαψεύσω ακόμα και τώρα. Και νιώθω ότι δεν πρόκειται ποτέ να την αφήσω τη μουσική. Πάντα θα γυρνάω. Ακόμα και αν έχω να παίξω, 2 χρόνια κανονάκι, δεν θα το παρατήσω ποτέ. Αυτό το έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου. Αυτό. Ωραία. Λοιπόν, δεν γλιτώνεις γιατί έχουμε ως έθιμο το έχει καθιερωθεί. Το αγαπημένο μέρος της εκπομπής. Ναι. Είναι το λεγόμενο βλαμμένο μέρος. Το ποντιακό μέρος. Η εκπομπή ξεκινάει τώρα. Έχουμε αντιδράσεις από τον ΤΕΚ. Λοιπόν, το παιχνίδι τώρα της εκπομπής, το οποίο σήμερα είναι ως εξής. Σκεφτόμενοι ότι σπουδάζεις κιόλας ιατρική, θα σου δείχνουμε μια φωτογραφία ενός μέλους της ορχήστρας και θέλουμε να μας πεις τι ειδικότητα ιατρικής θα μπορούσε να έχει και γιατί. Τι γιατρός, ναι. Θα μπορούσε να είναι ο καθένας. Δηλαδή. Ωραία, πάμε. Γιάννη, ξεκινάς εσύ. Εγώ σίγουρα. Ναι. Λοιπόν, Φίλιππος Κουρμπουτίδης. Κάμερα. Τι γιατρός θα μπορούσε να είναι? Ο γιατρός της πείνας, σίγουρα. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Της πείνας. Γιατί ό,τι μένει. Εντάξει, θα τον ξεμπροστιάσω λίγο, αλλά δεν πειράζει. Ναι, Κάθε φορά που βγαίνουμε για φαΐ, ο Φίλιππος τρώει τα πάντα. Τι εννοείς, τρώει και το δικό σας, άμα μείνει το δικό σου? Ναι. Όλων. Τι είναι δράκος? Ναι. Το κρατάμε. Είναι σαν άπλυξη. Γιατρός της πείνας. Το κρατάμε γιατρός της πείνας. Λοιπόν. Παύλος Σταματίδης. Είναι δύσκολη αυτή η ερώτηση για όλους. Πάμε. Εγώ κάνω κάποιες σκέψεις. Αλλά δεν είμαι αρμόδιος να απαντήσω. Εγώ σκέφτομαι τον Παύλο Σταματησέα χειρουργείο να λέει Νηστέρι. Εγώ ξέρεις τι θα τον έκανα. Όχι, δεν θα πω για να μην σε επηρεάσω. Πες. Μετά. Αχ, τον Παύλο. Τι να το πούμε τον Παύλο? Ξέρω εγώ κάτι έτσι αντιδραστικό. Εγώ θα έλεγα νευρολόγος. Ωραίο, το κρατάμε. Ωραία, νευρολόγος ο Παύλος. Νευρολόγος, λοιπόν. Τάσος Ερεμέτης. Ο Τάσος θα ήταν... Και σε αυτό ξέρω. Και σε αυτό αλλά και σε δεν θα αυτό απαντήσω. έχω. Ο Τάσος θα ήταν ή ψυχίατρος.
Ναι, αυτό θα λέγα. Ωραία. Τέλος, Ψυχίατρος. κατοχυρώθηκε, τέλος κουβέντας. Και λοιπόν, είχε γίνει κάποια στιγμή αυτό. Ψυχολόγος της ορχήστρας. Ναι, Είχε ναι, γίνει ναι, το ναι, σλόγγαν. ναι. Ψυχολογίδης. Ωραία. Ή θα ασχολούνταν, ξέρω εγώ, με εναλλακτική ιατρική και τέτοια, πιστεύω. Λοιπόν, Ωραία. Άλεξ Μπουρμίστροφ. Μας αγριοκοιτάζει από πίσω. Είναι ο σοβαρός της ορχήστρας. Είναι αυτός που θα έμπαινε μέσα στο ιατρείο και σου λέγε τίποτα, 50 ευρώ. Ναι. Είναι. Κάτσε να σκεφτώ κάτι έτσι. Και σε αυτό έχω απάντηση. Στιβαρό. Κάνε ότι δεν είμαι εδώ. Κάνε ότι δεν είμαι Δεν είμαι εδώ. Όχι, εγώ τα εννοώ. Περίμενε. Θα ήτανε. Ξέρω εγώ. Ακιοχειρούργος, καρδιοχειρουργός θα ήταν. Πω, ναι, τον ανέβασες τώρα έτσι. Εντάξει, ναι. Τώρα δεν. Καρδιοχειρουργός θα ήταν. Καρδιοχειρουργός. Λοιπόν, εγώ έτσι. Ναι. Εσύ. Γιάννης Μιχαηλίδης, παιδιά. Κατά πόσο μοιάζει με τη φωτογραφία, ναι. Λοιπόν, ο Γιάννης παίρνει πολλά εύσημα γενικά. Πρέπει να είναι κάτι έτσι, μια ειδικότητα πολύ. Ξέρεις, παθολόγος. Ναι, ναι, Θα είσαι σου παθολόγος. ταιριάζει. Θα σε έκανα για παθολόγο. Α, γιατί? Δεν ξέρω γιατί. Έχεις άποψη για τα πάντα. Ναι. Και εντάξει, όλοι θαυμάζουμε τους παθολόγους γενικά. Άρα σε θαυμάζει η Άννα Εγώ Γιάννη. δεν τους θαυμάζω, θα έλεγα, αλλά εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, κοίτα να δεις πώς έκατσε. Χάρης Καφέτσης. Inception. Χάρης Καφέτσι. Τι να το πούμε τώρα το Χάρη. Πρόσεξε τι θα πεις. Έχω σκεφτεί, αλλά δεν θα πω. Είναι στο όριο να καταρρεύσει ο Γιάννης. Θέλω να μου πεις την άποψή σου. Όχι. Σένα ρωτάω. Θες να με βλέπεις Θέλω να μήπως σε για να... βλέπω Ναι, λίγο ναι, ναι, ναι. καλύτερα. για να σου έρθει η φώτιση. Τι να το πω τώρα τον Καφέτσι. Λοιπόν, ο Καφέτσι ξέρει να παίζει πολλά όργανα. Αν ήταν γιατρός. Αν ήταν γιατρός. Γιατρός, δηλαδή, άστο τώρα, τον βλέπεις απλά και σαν φάτσα. Άστο το ότι ξέρει να παίζει. Δηλαδή, σαν τι γιατρό σου κάνει από τη φάτσα του απλά. Τον βλέπεις μέσα σε ένα νοσοκομείο. Και λες αυτός είναι. Ασθενής σίγουρα. Ναι. Σε καμία περίπτωση γιατρός. Έλα, εντάξει, να σε κάνουμε σε ένα, ξέρω εγώ, πνευμονολόγο. Το Πνευμονολόγο. σκέφτηκα. Γιατί όμως δεν παίζει... Πνευμονολόγος. Όχι, όχι, άλλο. Τον κρατάω για άλλο τον πνευμονολόγο. Τον κρατάω για άλλον. Πλαστικό. Τι πλαστικός. Ωραία, πλαστικό θα είσαι. Πλαστικός, εντάξει. Λοιπόν, Εσύ τι σκέφτηκες για να με πεις. ουρολόγος. Ουρολόγος. Αγαπημένη ειδίκευση. Λοιπόν, Πρέπει να πω όλους. Νίκος Καραμαλέγκος. Έτσι. Είναι, να πούμε ότι ο Νικόλας είναι... Ασχολείται με το. με το αντικείμενο. Επιγοντολόγος. Τι, Επιγοντολόγος. υπάρχει τέτοια Υπάρχει ειδίκευση. Ναι. Ειδικότητα επιγοντολογία. Ναι. Θα ήταν ο Νίκος. Θα ήθελα Είδες να στο μπει- podcast αναπτύσσεις και τις... Θα ήθελα να μπει ένα μυαλό επάνω μου που φωτίζει μετά από αυτό το επιγοντολόγος. Να μπει στο μοντάζ. Λοιπόν. Χάρης Ωραία, Παπαδόπουλος. αυτός είναι ο πνευμονολόγος. Ωραία, εντάξει, ήταν πανεύκολο. Εντάξει. Γιατί όμως. Γιατί Λόγω παίζει πνευστών. μπροστά. Εντάξει. Εντάξει, δεν θα μπω πιο βαθιά. Πρόσεξε καλά. Γιώργος Παπαδόπουλος. Γιώργος Παπαδόπουλος. Τον βλέπεις μέσα σε ένα νοσοκομείο. Να φοράει μια άσπρη ρόμπα. Ο Γιώργος θα ήταν 1000% χειρουργός. Χειρουργός σε κάτι. Δεν ξέρω σε τι τώρα. Δεν μπορώ να το Θα κάνω ήταν εικόνα. νευροχειρουργός. Μια ειδικότητα που επίσης δεν ήξερα. Λοιπόν, και πάμε. Εντάξει, εδώ η φωτογραφία Ο μιλάει από μικρός. μόνη της. Ο μικρός. Ο Τι μικρός. απαξίος ήταν. Ο Κωνσταντίνος Ατματσίδης. Παύλο μικρός. Κάτσε τώρα. Παιδίατρος.
Δεν θέλετε να το γλιτώσω. Για θα λιποθυμίσω. Παιδίατρος. Φέρτε τον πνευμονολόγο για τον Γιάννη. Αχ, Λοιπόν, ωραία. Και είμαι λίγο κλείνουμε κρυωμένος. με το. Με μένα. Τι θα Να πούμε. μπορούσε... Ωραία, λοιπόν, κάτσε. πούμε εδώ, εμείς. εδώ θα το Ναι. αντιστρέψουμε. Θα πούμε εμεί. Ωραία, ναι. Τι Πείτε γιατρός εσείς, θα γιατί εγώ μπορούσε δεν να είναι, ξέρω. ναι. Πες εσύ πρώτος. Τώρα βρήκε τον παντελώς άσχετο άνθρωπο από ιατρική να ρωτήσει αυτό το θέμα. Παρ' όλα αυτά, Ναι. κάτσε να σκεφτούμε και τι επιλογές έχουμε που δεν έχεις πει. Ναι. Θα ήθελα να μην σκεφτείς κάτι σε extreme πρωτότυπο όπως αυτό που μας είπε επιγοντολόγος. Δεν Τύπου πρόκειται να το ασθενο- σκεφτώ αυτό γιατί δεν έχω τη Τύπου γνώση. ασθενοφορολόγος, ας πούμε, ή... Λοιπόν, όχι, για νοσοκόμα πάντως δεν ξέρω, είναι άλλο. λέω Νοσοκόμα. βλακίες. Ναι, εντάξει. Τι ρίχνεις ρε φίλε. Όχι, τώρα? εντάξει, με συγχωρείτε. Τι νοσοκόμα ρε φίλε. Επειδή φοράω άσπρη μπλούζα. Λοιπόν, θα πω ΜΕΑ. Και η ΜΕΑ, η ρε ΜΕΑ φίλε. είναι άλλη Ναι. σχολή. Α, ναι. Ναι. Εντάξει, με Αλλά συγχωρείτε μπορούμε εκεί με στον κλάδο της με ιατρικής. ευτήρας, ξέρω εγώ. Με Γυναικολόγος ευτήρα. με ευτήρα. Ωραία. Εγώ θα έλεγα γυναικολόγος. Εντάξει, κοντά είμαστε. Είναι Το μία ίδιο από τις είναι, ρε φίλε. ειδικότητες που έχω σχεδόν αποκλείσει. Αν και δεν ξέρω γιατί ο γυναικολόγος είναι πολύ ανδροκρατούμενο, πιστεύω. Θέλεις να μας πεις τι σκέφτεσαι. Καλά, Τι θες εσύ, Να μάλλον. μείνει σαν να είναι. δήλωση. αλήθεια δεν έχω ιδέα. Έχω σκεφτεί πάρα πολλές ειδικότητες. Απλά προσπαθώ να αποκλείσω μερικές. Όπως η γυναικολογία δεν νομίζω να πήγαινα. Η παιδιατρική επίσης δεν νομίζω να πήγαινα. Τέλος πάντων, φέτος μου έκανε ένα κλικ η ρομποτική χειρουργική. Ρομποτολόγος. Αλλά σαν αυτό είναι το αποκορύφωμα, τέλος πάντων, πρέπει να έχεις περάσει πάρα πολλά στάδια για να φτάσει εκεί. Και δεν ξέρω... Γιατρεύεις ρομπότ. Για ναι, Δηλαδή. ναι, ξέρεις, όχι. Με συγχωρείτε. Και... Τι γιατρός σε είπε εσένα? Ουρολόγο με είπε. Α, όχι. Πλαστικός χειρουργός. Εντάξει, οκ. Σε φαντάζομαι τώρα. Ναι, δεν ξέρω και με τη ειδικότητα θα το συνδύαζα τέλος πάντων. Αλλά κάπως έτσι προσπαθώ να βρω μια κατεύθυνση. Του χρόνου, με κάνουμε πάλι podcast, μπορεί να πω κάτι άλλο. Όπα. Ωραία. Θα ξανακάνουμε ένα κρατάμε. podcast μετά Ένα από. ενημερωτικό. Μέσα στο νοσοκομείο. Στο έκτο. Ναι, Ναι, Στο έκτο έτος. Ή στην ειδίκευσή σου. Ναι, ή στο ναι. γραφείο part σου. δύο. Στο αγροτικό. Ναι, κτλ. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, ωραία. Ήταν Αυτά. το podcast. Το podcast μάλλον, με συγχωρείτε. Το podcast 1919 με την Άννα Τσαγκαλίδη. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ κι εγώ. Χειροκρότημα. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.